Τι ωραία εικόνα αυτή από το φίλο. Ναι. Πάει από εδώ. Πού? Από εδώ που είμαστε. Α, θα πάμε από εκεί πέρα να τελειώσει. Η πίτσα πώς ήταν εκεί? Ναι, μια χαρά. Αυτός είναι ο Χατζούλης. Ναι. Αμπιέλια μπαρ. Πάμε να γνωρίσουμε τα γκόρια μας. Κωνσταντής. Είναι, πού το βάλω. Δημήτρη. Adrián Adoré. Και Γιώργο. Θες και εσύ να περάσεις ωραία? Τρίπολη μπαρ. Έλα φίλε. Φίβος εδώ μου γαμάει το μηχανάκι. Να το κι άλλος. Όπα. 5 κιλά ελαφρύτερος. Τι κάναμε τώρα? Α, τουλάχιστον 5. Τουλάχιστον. Φίλε. Πού? Ποια είναι αυτό εδώ πέρα τώρα? Αρκάιδια μεγαλύτερα είναι. Πόσο πόνο μπορεί να δίνεις όταν καθαρίζεις μανιτάρια? Αμάν τα μανιτάρια.
Όλα καλά. Εδώ, ναι, να το. Τι έφυγε? Α, το κλάψαμε. Δεν είναι ρεγουλατόρες ρε, τέτοιο είναι. Μαλάκα, κατάλαβε. Πήγαινε μαλάκα, τικ, άγκαθα. Κατευθείαν έπρεπε. Κατευθείαν μετά με το πάνω. Το ψυγείο του εμένα της μηχανής μου έκανε ψυγιάκι. Δεν έχει μεγάλο ψυγείο εμένα. Mini bar. Ναι, είναι mini bar. Είναι Ευρώπη, είναι όσο τρέχεις, παίρνει αέρα. Άμα σταματήσεις. Αλλά το κομμάτι με τις αμυγδάλια ήταν τόσο κάπου. Είναι απίστευτο ρε φίλε. Είναι απίστευτο ρε φίλε. Απίστευτο. Και εδώ είναι τα δύσκολα. Πάμε.
εκεί στο άπλωμα, έλα πίσω. Παίζεις το πουλάκι σου. Με τη λάσπη. Αγχώθηκες. Έλα. Στην ευθεία του, κανένα θέμα. Στροφή επάνω όμως. Στροφή, το πήρα έξω, βγήκα έξω, γύρισα λίγο και μετά το πήρα ξανά ευθεία γιατί δεν στρίβει. Αυτό δεν έχει ψηλό... Σβήνει ανοίγει το δέντρο. Αυτό θα πάει μόνο του. Θα πάω να περάσω μπροστά του, κάνω δρόμο. Πού είναι? Κάτσε. Βάλε μια πρώτη, πάρε αριστερά που είναι ευθείο, το έχεις περάσει όλο. Και δώσε λίγο ροή, όσο δεν έχεις, η μία πέτρα θα σε ρίξει. Άστο λίγο, δώσε μια φορά. Από αριστερά, ρολάρεις από αριστερά.
One eternity later. Όπα! Άλλο λείπει. Α, εντάξει. Στάζει πολύ. Στάζει πολύ βενζίνη. Όχι ρε, εγώ δεν βλέπω. Πάμε τώρα, ναι. Απλά να τους δώσουμε λίγο ρε. Εντάξει, δεν είναι πολύ πιο πίσω. Αλλά ας περάσουμε μπούγιο, ναι. Πάμε ρελαντή. Ναι, ναι. Εντάξει, ένα μπούγιο θα κάνουμε. Θα κάνουμε ένα μπούγιο. Όλοι ένα μπούγιο. Πάμε. Φίλες και φίλοι, γεια και χαρά. Είστε συντονισμένοι στον Clutch FM, το σταθμό των μεγάλων επιτυχιών. Yeah! Και όσοι δεν ξυπνήσατε ακόμα, ακούστε κι αυτό. Κάτω πάμε, αριστερά πάμε. Θα πάμε κατά εκεί. Από εκεί πρέπει να πάμε. Καλή συνέχεια. Καλησπέρα. Είναι κι άλλοι πίσω. Όλα καλά. Είναι κι άλλοι πίσω. Όλα καλά. Ωραία, ωραία, τέλεια. Πώς περνάμε. Έγινε παιδιά, καλή βόλτα. Πάμε. Πάμε, πάμε. Δώσ' του! Περίμενε. Για δες μία. Το μπροστινό μου είναι κομπλέ. Έφωγα ένα καλό. Εντάξει. Έφωγα ένα καλό hit. Από εδώ πάει.
Από εκεί! Ναι, φίλε. Όσον Κύριε τον λαό. Θα πάνε πίσω. Θα πάνε πίσω. Τώρα κοίτα, λόγω τέτοιο Πετρούλα και τέτοιο Αντρέας και ο Γόρης θα ήταν λίγο, ξέρεις. Μα να, ο Αντρέας το έχει. Μα να και σκύλος. Σκύλος. Κάτσε μοίρα στις αρχές. Στις αρχές που ήταν μπροστά. Δεν φτάνω σε κάτι σημείο. Εκεί ήταν ο μάλλον. Βάζει ένα, ξέρω πόσο είναι, 40-30, βάζει εκεί και δεν πέφτει. Ναι. Πάει τρένα, ούτε θα αγιαζέσει τη στήση και τέτοια. Κατουρόκαβλες. Θεό! Θεό! Έλα! Έχουμε σταματήσει! Ωραία, έλα, έγινε. Έπεσε ο Αντρέας και τη σήκωσε κομπλέ, ήταν απλά να του παίρνει τώρα. Τι φρίκη είναι αυτή! Καλώδια έχουμε. Σε κάθε βήμα καταστροφή. Παντού το χάος φέρνουν τα ηφαίστεια κι οι σεισμοί. Πες τα κορίτσι μου, όσο κι αν φαίνεται σαν ψέμα η αλήθεια είναι αυτή. Τι με το ρυθμό άλλο, μαλάκα. Σε κλάσε με το ρυθμό που είχες δώσει. Θες να πάρεις το δικό μου να πας γρήγορα. Τα γάντια τα έχω εκεί. Εντάξει, δεν τα θέλω. Σε κάποιο το μηχανάκι έχω αφήσει. Δεν τα θέλω, δεν τα θέλω. Κι όπως τα παίρνω τις στροφές, εσύ αν θέλεις κοίταζε με. Τα μάτια σου δυο μαχαιριές και εκεί επάνω στο χορό αποτελείωσε με. Κουτάρα με πέταξε. Μάλιστα.
Another one. Έχει ταχύτητα. Λάτε μία εδώ ρε. Όχι ρε, βγήκε ρε. Vente morenita, bailemos el tao tao, el nuevo ritmo que causa sensación. Ay, vente morenita, bailemos el tao tao, el nuevo ritmo que causa sensación. Se baila así, de medio lado, acurrucao, el tao tao, el tao tao.